Σε 11 κάλπες θα κληθούν να ρίξουν την ψήφο τους τόσο τα μέλη όσο και οι φίλοι του κινήματος αλλαγής προκειμένου να εκλέξουν τον νέο πρόεδρο. Σύμφωνα με την Αλεξάνδρα Ποϊραζίδου, γραμματέας της Νομαρχιακής Επιτροπής Εύρου του Κινάλη, η εκλογική διαδικασία ξεκινά στις 5 Δεκεμβρίου. Η εκλογική διαδικασία στις 5 Δεκεμβρίου θέλουμε να είναι αφετηρία για την ανάκαμψη και την ανασυγκρότηση του κινήματος αλλαγής, του ΠΑΣΟΚ θα πω. Γιατί εγώ έτσι συνηθίζω να λέω το ΠΑΣΟΚ. Σύμφωνα με την κυρία Ποϊραζίδου, στην περίπτωση που δεν υπάρξει αποτέλεσμα από την πρώτη Κυριακή, θα ακολουθήσει η αναμέτρηση την αμέσως επόμενη Κυριακή στις 12 Δεκεμβρίου μεταξύ των δύο πρώτων σε ψήφους. Εκλογικά κέντρα θα λειτουργήσουν σε Αλεξανδρούπολη, Φέρες, Σουφλίδη, Δημότυχο, Ορεστιάδα, Δίκαια και Σαμοθράκη. Στον Εύρο, όπως και σε όλη την Ελλάδα, θα στηθούν κάλπες, εκλογικά κέντρα και κάλπες. Σε όλη την Ελλάδα θα στηθούν 813 σημεία. Και σε 25 πόλεις του εξωτερικού. Στο νομό Εύρου θα έχουμε κάλπη στα Δίκαια, μία κάλπη, δύο κάλπες στο Ενορεστιάδα, μία στο Δημότυχο, μία στο Σουφλί, μία στις Φέρες, τρεις στην Αλεξανδρούπολη και μία στη Σαμοθράκη. Όπως διευκρίνησε η Αλεξάνδρα Ποϊραζίδου, στην πρωτεύουσα του Εύρου θα υπάρχουν δύο κάλπες στο Δημοτικό Θέατρο, δύο στο Έργατο Υπαλληλικό Κέντρο και μία στο Πολυκοινωνικό του Δήμου της Αλεξανδρούπολης. Στις εσωκομματικές εκλογές του Κινάλ θα μπορούν να συμμετέχουν τα εγγεγραμμένα μέλη και φίλοι του κινήματος, ενώ εγγραφές θα μπορούν να γίνονται και την ημέρα των εκλογών. Η οικονομική συνδρομή για τη συμμετοχή στη διαδικασία θα είναι συμβολική και ανέρχεται στα 3 ευρώ. Αναφερόμενη στην εκλογική διαδικασία, πάντως η κυρία Ποϊραζίδου τόνισε μεταξύ άλλων τη σπουδαιότητα του έργου, της αείμνης της Φόφης Γεννηματά, εκφράζοντας παράλληλα την αισιοδοξία διατήρησης της ενότητας στο κόμμα. Τόσο εγώ όσο και πάρα πολλοί άλλοι, νομίζω οι περισσότεροι σύντροφοι, είμαστε ακόμα συναισθηματικά φορτισμένοι από τη μεγάλη απώλεια της Φόφης Γεννηματά, η οποία πραγματικά έδωσε έναν τεράστιο αγώνα σε πάρα πολύ δύσκολες εποχές για το ΠΑΣΟΚ. Και μπόρεσε και κράτησε και ανέβασε και ανέδειξε το ΠΑΣΟΚ εκείνο του 2% και το έφτασε εδώ που το έφτασε και κράτησε και μια ενότητα στο χώρο. Δυστυχώς προέκυψε αυτό που προέκυψε. Δεν σταματάμε, το κόμμα δεν σταματάει, η παράταξη δεν μπορεί να σταματήσει. Ελπίζουμε στην ανάδειξη ενός νέου αρχηγού και η συμφωνία είναι αυτή, ότι την επόμενη μέρα θα είναι αποδεκτός από όλους, ασχέτως το τι ο καθένας μας μπορεί να υποστηρίξει, ο οποίος θα είναι αυτός που θα μας εγγυηθεί την ενότητα και την ανάπτυξη και την ανάκαμψη του κόμματος.